Ο απεργιακός πυρετός στη Γαλλία έχει δείξει ότι τρομάζει κάθε κυβέρνηση στη χώρα, όσο αποφασισμένη και αν είναι αυτή. Ο περίφημος Μάιος του 68 το απέδειξε περίτρανα και έκανε άπαντες να το συνειδητοποιήσουν, κυβερνώντες και κυβερνωμένους. Επί τρεις εβδομάδες η Γαλλία παρέλυσε από 9 εκατομμύρια απεργούς. Η επόμενη μεγάλη κινητοποίηση άργησε αρκετά, αλλά δεν υπήρχε και η αφορμή. Το 1995, με τον Άρτη εκλεγέντα Ζακ Σιράκ στην Προεδρία, η κυβέρνηση του Πρωθυπουργού Αλέν Ζιπέ επιδιώκει μεταρρύθμιση στα εργασιακά και στο ασφαλιστικό. Οι παρεμβάσεις Σιράκ δεν κατάφεραν να κατευνάσουν τη λαϊκή οργή. Σε δύο μήνες η κυβέρνηση υποχρεώθηκε σε πλήρη αναδίπλωση, αποσύροντας το νομοσχέδιο. Το κόστος της οικονομίας είναι αδύνατο να υπολογιστεί με πραγματικούς αριθμούς. Τα δεδομένα αναφέρουν ότι 22 ημέρες απεργίας το 1995 προκάλεσαν ζημία έως και 0,3% στο ΑΕΠ. Αλλά οι πραγματικές επιπτώσεις είναι αλλού. Στην ψυχολογία. Κάθε κινητοποίηση, κάθε κοινωνικό κίνημα καταφέρνει να παραλύσει τη χώρα, δημιουργώντας και πολιτική παραλυσία στην εφαρμογή μεταρρυθμίσεων ή αλλαγών. Το 2006, συνδικαλιστικές οργανώσεις και φοιτητές κατέβηκαν στους δρόμους ενάντια στη σύμβαση για την πρώτη πρόσληψη. Οι νέοι κάτω των 26 ετών θα μπορούσαν να προσληφθούν δοκιμαστικά για 2 χρόνια, με τις εταιρείες να διατηρούν το δικαίωμα απόλυσής τους στο σύνολό τους, χωρίς να καταβάλουν οποιαδήποτε αποζημίωση. Ήθελα να δράσω γρήγορα. Να προτείνω μια ισχυρή λύση. Δεν έγινε κατανοητό από όλους. Ζητώ συγγνώμη, δήλωσε τότε ο Πρωθυπουργός Ντομινίκ Ντεβιλπέν, αποσύροντας το νομοσχέδιο. Το Μάρτιο του 2010 ήρθε η σειρά του Φρανσουά Φιγιόν να δοκιμάσει τη μήνυν των εργαζομένων, αυτή τη φορά για το συνταξιοδοτικό. Ήθελε να ανεβάσει το όριο από τα 60 στα 62 χρόνια. Ο Φιγιόν δεν υποχώρησε και οι εκλογές χάθηκαν. Είναι η εποχή που ανέτελε το πολιτικό άστρο του νυν πρωθυπουργού Μανουέλ Βάλς, που τότε θεωρούσε λογική αντίδραση τους αποκλεισμούς. Δυστυχώς τα εμπλόκα είναι η απόδειξη ότι η επιβολή της ισχύως και η απουσία κοινωνικού διαλόγου σε μια σύγχρονη δημοκρατία μας οδηγεί σε καταστάσεις όπως αυτή που βιώνουμε.